recording. Τώρα τα άρχισα. Λοιπόν, παιδιά, καλώς ήρθατε. Καλησπέρα. Εδώ την ομάδα. Εδώ πέρα είναι μια άγρια γυναίκα στη φύση. Εγώ είμαι αυτή. Ένας Το τυφλός καταλαβαίνω. Χώνω το κάθε κοντάρι, κολοδάχτυλο και δεν βλέπει τη μάπα του. χώνω το κοντάρι μου στο μάτι του Λύση. Βασικά. Έτσι. Μπορεί. Το τραγικό είναι η ομάδα μας έχει έναν αράπη. Εμένα. Ένα μοβ άτομο. Πώς είναι ο Κένεν? Σου χαϊδεύει την κοιλιά. Έχουν κάνει τα μαλλιά, Πονάει η κυλίτσα του Άραβα. Ο βλάκας εκείνο μεταλλάνθρωπος τι κάνει? Μας έχει παρατήσει, έχει γυρίσει την πλάτη το πούστης. Ξέχασε να ξυριστεί. Ο Κασμίξας πήρε το ψευδόνυμό μου. Ναι. Ο σεξι βρωμιάρης. Βλέπεις τι κάνει ο Άτροξ να κάνει. Άντροξ, κάτω τα χέρια. Είναι δικιά του, ρε. Είναι του Κασμίξα. Του Αράπη, συγγνώμη, του Αράπη. Τι κάνει ο Τρίνταβερ? Τι κάνει? Τίποτα. Αμάν, για κάλλη. Τα βυζιά της είναι αυτά που βγαίνουν έξω. Γεια σας κύριε Άτροξ. Εγώ Πού μιλάω. φορείτε το κολαράκι της Ακάλη? Λοιπόν, ας ξαναπούμε μία τους παίχτες. Εγώ είμαι η... Το τρελό του Jaguar, Εγώ είμαι το τρελό του Jaguar. ο τυφλός κάνει κολοδάχτυλο και δεν βλέπει Χριστό. Ποιος? Ποιος που του κάνει κολοδάχτυλο και δεν βλέπει Χριστό. Εγώ αυτό του βάλα το κοντάρι μου στα μάτια. Λοιπόν, παιδιά, είμαι ο Αράπης. Δεν ξέρω γιατί, αλλά είχα διαλέξει την τάση και τώρα είναι Αράπης. Αράπης. Λάδρυ κορίτσι. Κοίτα τι έχω. Θα σμίξα, έλα το πρέ. Παιδιά, είμαι ο Κασμίξας, πάω το. Πάρα πολύ Κασμίξα. κρούντα. Άγρια και πάντα κακό. Η Τάνη τι κάνει σήμερα? Νιώθω ζεστή τώρα. Για πάρα. Παιδιά, ο παίχτης που παίζει ο Μπαλμπόα, η αδερφή του Κλέη. Χάλια μαύρα. Ασμίξα. Φωνάσουνε! Μιλάει ο Batman. Hey, τι κάνει ο Λυσίν? Παίζει καράτε. Ο Batman είναι. Ωραία να ζωγραφίσω. Παιδιά, άμα είσαστε προ, χθες έβγαλα όλα move item στο Prime. Και επειδή δεν Και είχα με Blade of the Ruined King. το τελευταίο item που είχα να βγάλω, ήταν Blade of the Ruined King. Ουι. Λοιπόν, έχουμε το σοβαράκι στο top lane. Δεν θα πάρεις αυτό το farm. Αχ, Κασμίξα. Ούτε γι' αυτό. Τι κάνεις εκεί πέρα να πήρε? Batman με λένε. Batman με λένε. Παταγκάς μωρή ανάπηρη. Πού κλέψεις ουσίες? Όχι. Για κάλλη. Είχε ωραία φυσικά μόνο. Κάνε σε μένα.
Και. Ακάλι, ήρθε η ώρα σου. Πάμε να πούμε στο Batmobile. Είμαι ο Πίου, το μαύρο πιστόλι. Ω, first blood, ο μοβ παίχτης. Τροπάκι. Το μο παιδί. I cannot believe it. Ο μεταλλάνθρωπος πέθανε. Πέθανε ο μεταλλάνθρωπος. Όχι, έκανε τηλέραπο. Όχι, τυπή λέγεται. Μη κορδεύετε. Τι και γερμανικής. Πήρα. Ναι. Batman. Μίξα, πρόσεχε. Batman, δυνάμει στο μίξ σου. Καλό. Κι άλλο. Δεν μπορώ. Λες κι είσαι στο υπόγειο να πούμε και μιλάς. Σοβαρά δεν μπορώ, ρε. Hey! Η Ριντάλε. Πήγε να δει τα ραδίγια στο Άγιο Πέτρωμα, είναι καλά. Μπαλμπόα, μην... Όχι, θα τον φιντάρω όσο θέλω. Ναι, πριν φίνταρε ένας για σου το Κασμίξα, δεν ξέρεις να ξέρεις. Λοιπόν, παιδιά, είμαι ο Κασμίξας. Και το μόνο πράγμα που κάνω είναι να μην παίζω ποτέ Καζίξ. Τι κάνεις, Λυσίν? Είσαι ο Batman, δεν είσαι ο Batman. Και αυτό παίρνω τον Batman. Εντάξει, παιδιά, παίζω εδώ πέρα, λοιπόν να δούμε λίγο τα item. What the fuck. Εντάξει, παιδιά, πρώτη φορά βλέπω στη ζωή μου Ακάλι με cloth armor. Αλήθεια. Όχι παραμύθια. Δεν βάλουμε ward. Φοβάμαι. Μη μ' αφήνεις μόνο μου, φοβάμαι. Ήρθα, αγάπη. Ήρθα ο Κασμίξας back. This is Q's. Παιδιά, πριν έπαιζα με τον Κασμίξα ένα rank, είχαμε πάρει 2 ειδικάρι. Είχατε κάνει και 2. Όχι, είναι Batman, δεν παίζω μαζί πλην Lang. Ja, Δεν παίζαμε rank. ja. Τι τους είχαμε κάνει εκεί πέρα? Πω, παιδιά, από εδώ και πέρα βλέπω να παίζω solo top. Lucian. Κάτσε εδώ. Καράπης. Παιδιά, από χθες το βράδυ πονάγε ολόκληρο το σώμα μου από τα γέλια. Παράδει. Φανταστείτε. Άκη. Είμαι Ζόρανη. Αμάς, Κασμίξα. Χορεύω. μίλησε η Ριντάλε. Και το χάσα. Παιδιά, νομίζω ότι είμαι τόσο νουμπάς ώστε να χάσω το μεγάλο μίλιον. Όλοι συντράγριτος. Έχω πιει. Έχω πει. Χριστόνος μαγωτικά. Ναι, είμαι ο Λυσίν, ο τυφλός. Και έχω Jungle Sago. Εντάξει, έλε. Παιδιά, το ξέρετε το The Walking Cake Assassin? Παιδιά. Παιδιά. Τι έγινε? Το ξέρετε το The Walking Assassin? The Cake. Ναι, το ξέρουμε το κέικ. Τον αντιπροσωπεύουμε. Είμαστε οι καινούργιοι κέικ. Λυσίν, έχω να σου πω κάτι. Όχι. Ήρθε η ώρα σου. Κοιτάξτε, ο τυφλός επέησε. Προσπαθεί να μου κλέψει το μεγάλο το minion. Το βλέπω. Το χάσε. Όχι.
Nuclear. Κάτω! Σου κάνω ulti! Τι βλέπεις! Είναι γράμματι! Άντε, θες να πρόλαβα. πάρεις και kill, ρε. Πολλά θες. Λοιπόν, πάω να αυτοκτονήσω! Εντάξει, ρέμισε, να kill σου. Παιδιά, είναι το πιο γαμάτο συνηθισμένο πράγμα. Σκοτώνω CS κάτω από το αντίπαλο tower. Τι πιο συνηθισμένο πράγμα. Έχω ακούσει κάτι πιο συνηθισμένο από το συνηθισμένο. Είμαι τόσο ευγενικός σαν αράπης που τους αφήνω τα kill. Μετά αφιντάρω. Για φοβάμαι. Πάλι και πάλι. Παιδιά, η φύση πέθανε. Όχι η φύση. Τώρα η φύση θα πεθάνει. Η φύση θα πεθάνει χωρίς εμένα. Όλα τα ζώα. Όλες οι κύες. Πώς θα αντέξουνε. Ο Κασμίξας, ο αντίπαλος. Γιατί εγώ είμαι άλλη υπόθεση. Δεν ας Νομίζω ότι ο Batman θα πεθάνει. Μόνο. Oh my god, man. Ο Batman μιλάει στο τηλέφωνο. Φωνάζει το μαμά. Μαμά. Είναι γείτονας απέναντι. Ο τυφλός. Τι κάνει. Νομίζω ότι έχω φιντάρει λίγο τον τύπο που έχω στο δομή, τον... Α, τα νεύρα μου. Δεν του άρεσε Μάνα αυτό. μου είναι φύση. Θέλει να τα κάψει. Εντάξει. Ο δεύτερος CS βαλά. Κασμίξα. Μόλις αποκάλυψε το όνομά μου. Δεν πειράζει, αρχίζει. Κασμίξα. Τι κάνει ο τρελός. Σε βγάλα την τάμπλη. Φύση. Batman. Batman που χωρέσει dubstep. Θες να είναι Smith. Ο Φυσίνο. Δεν τον έχω φιντάρει καθόλου. Μόνο 3-0 έχει. Ναι, δεν είναι Εντάξει, ναι. τίποτα σοβαρό. Δεν έχει φτάσει 0 ακόμα, μια χαρά είμαστε. Άντε. Στην αρχή θα σε βοηθήσω κι εγώ λίγο, αλλά μετά θα πάω εγώ στο top. Batman! Μπράβο. Batman all the way. Παιδιά, Το το που νομίζω. έφυγε ο Λίσιν έκανα τάμπλικια. Ω, πέρασε Κασμίξας. Α, έρχομαι για βοήθεια. Είναι λίγο φεντ. Νάτος. Βιντάλε, Άστα, φεύγω. πρόσεξε μην κλάσεις. Καλέ. Βιντάλε, ήρθε η ώρα σου. Ω. 4, 3, δεν χρειάστηκε. Τα μετρήσα αντίστροφα. Επίτηδες το έκανα. Ξέρουμε. Άμα δεν έχουν ένα φινταρισμένο αντίπαλο, πώς θα έχει πλάκα το παιχνίδι. Ναι, μα. Ο μεταλλάνθρωπος νομίζω ότι θα μας κάνει κάρι. Ποιο λόγο. Ο μεταλλάνθρωπος θα κάνει τα αρχίδια. Ήρθε για κάρι στο mid, ναι, μπορεί να πάρω kill. Εγώ πιστεύω ότι ο μόβ άνθρωπος μας κάνει. Για την ακρίβεια να έρθω top. Κασμίξα. Ναι, Γιατί έκανες πάντα. δεν με λένε Κασμίξα. Με λένε. Με λένε Κάζιξμίξα. Κάζει. Ναι. Τώρα το φωνάζει η μαμά. Αυτή ήταν η χειρότερη Q που έχω δει στη ζωή μου. Έγινε το τσάκουαρτο. Εγώ I am not a button. I am just. Τζάκουα. Το κάνω snipe. Άτροξ. Ήρθε η ώρα σου. Απέτυχα. Πώς θα πεθάνει, Νικό. Έφερα παρέα, παιδιά.
Όπεν ο Κασμίξας. Χάρηκα που σε γνώρισα. Ο χειρότερος λύση Ναι. ever. Νομίζω ότι πρέπει να φιδέρουμε κι άλλο τον Καζίξ. Έχει μόνο Λίγο μωρέ. Batman, έστω και βγει στα fast report. Οκ. Εσύ θα φας λοιπόν. Φόρτια αυτή. Δηλαδή, πες μου, Πίταρες. όχι δεν έφαγα, δεν φίντερα εγώ τίποτα. Για να έχει πλάκα το game το έκανα. 0-5-0. Και... δηλαδή άμα Κάνει ο Κασμίξας. άμα έκανε επίθεση ο Τζόκερ, άμα έκανε επίθεση ο Τζόκερ, εσύ πάλι αυτό θα έκανες. Leave. Βασικά ναι. Λαγκάρω, δεν μπορώ να βοηθήσω. Σουρ. Το ψεύτικο lag. Έχω 3 FPS. Πάρε hit. Τώρα. Αν θα μπορούσα να μείνω ακίνητος. Κάτι είναι εδώ. Α, τίποτα, δεν είναι εδώ. Πάμε να φάμε το Γκασμίξ. Θα χρειαστούμε τον Κάρεν. Τον Αλάνσο. Φύγε. Α, κάτσε την παγίδα μου. Νομίζω δεν σε πήρε ήδη. Γεια. Ω λολ. Έκλεισε το Skype του Βαλάντι ρε. Χωρίς πλάκα τώρα πρέπει να βγω. Δεν πειράζει. Αλλά άμα βγει στα fast report, θα πάμε αυτά. Πόσα ρε. Κάτσε. Θα έχουμε αρχίσει. Όχι, φύγε. Σε παρακαλώ, σε παρακαλώ. I am Κασμίξας. I am helping. Ειδικά έπιασα. Ω, πέτυχα κάτι. Να πάω ένα βία να το πάρω. Το έχω. Το έχεις. No. Dale. Εσείς τη φιντάρατε γι' αυτό. Ρε. Ναι, αυτό φταίει. Νομίζω ότι θα χάνε αλλιώς. Κατά τύχη την έφαγες. Θα πεθάνεις, να. Μπράβο. Πάλι πέθανες. Φιντάρεις. Εν τω μεταξύ τώρα δεν πιάνεται. Έχουν έναν Κασμίξα. Ρε, να φάμε αυτό να το πάρω. Α, είμαι ζωντανός. Ναι. Γεια σας. Oh my god. Παιδιά, είμαι ο Πίου το μαύρο πιστόλι. Έστω και μου το κάνεις σκιές. Παίζει να πήγε η FK αυτός. Και του κλέψω το kill. Άι μωρέ ηλίθεια. Ήθελα και στο δώσω. Ναι. Είχα όλα μου τα cooldown σε... όλες μου τις abilities σε cooldown, οπότε... Φινταρίστηκα τώρα. Θα νικήσουμε. Έχω ένα 6. Ερισμένος. GG. Enemies. GG, μανταφτά. Είδατε. Το Jaguar. Δεν πρόλαβα να βαρέσω ούλτι. Μου το έκλεψε. Το όλοι καθαρά. Μου το έκλειψε ο τυφλός. Μου κλέψε το kill. Οπότε θα το κάνει report. Batman. Αυτό είναι το χειρότερο word. Τουλάχιστον το πέτυχα. Batman. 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 Έκανε dive, παιδιά, έκανε dive. Ποιος? Batman.
Κασμίξα. Batman. Βγαίνω εδώ πέρα, δεν μου... Έτσι, έτσι. Δώσε πόνο, δώσε πόνο. Όσο δεν έρχεται εδώ πέρα ο Καζίξ. Ωπα ένας Καζίξ. Πού είναι ο Καζίξ? Καζίξ. Τρέχουμε. Α, το... Όχι! Ουι. Καζίξ. Ο Καζίξας είναι εδώ μέσα. Never mind. Ω! Τον έφαγα έτσι. Wow. Ο οποίου το μαύρο πιστόλι. Ανέρθει. Κασμίξα, κοίτα εδώ. Ζωγραφίζω. Και εδώ. Έλα τώρα. Εν τω μεταξύ, Έλα. με το χειρότερο πράγμα. Ζωγραφίζω. Αλλά τέλος πάντων, είμαστε... Ναι, έτσι, έτσι. Άρα φίλε, νομίζω τον πέθα. Γιατί δεν μιλάς κανονικά? Ποιος? Ο τέτοιος, που γράφει ο Batman, ο Batman. Εγώ για να μην το καταλάβει, μωρέ. Αν έχεις, ναι. Οκ, έχουμε το χειρότερο... Ω, fuck, με έχουμε δει. Batman. Καζίξ, πέθα τον Καζίξ. Είναι όλοι μια κιού. Ήτανε. What the fuck, ούτε barrier δεν πρόλαβα να κάνω. Άριστα. Τζιτζι, τι παραμίσκο. Την πέθα. Και ο Λίσιν θα ψοφήσω. Α, το τρίτο μέρος. Ο Τράινταμερ. Να ξέρετε παιδιά, πάντα όταν παίζετε Λούσιαν, πάνω απ' όλα, παίζει το farm. Για καταλάβετε, είναι στο 20 και εγώ κάτω farm. Ναι, Πόσο καλός. ναι. Καλώς. Καλά ο Λυσίν είναι πραγματικά τυφλός. Γιατί το λες? Το φέλα. Τρέξτε, τρέξτε. Κύριε Λυσίν, παρακαλούμε βάλτε πιο κοντά το μικρόφωνο. Κατά ακρίβεια στον κόλλο σας. Γιατί το λες ότι είναι πραγματικά? Τι σε Δεν κάνει? ακούγεσαι καθόλου. Όχι, πες μου. Όχι, πες μου. Όλοι ξέρουμε ότι πρέπει να τους βοηθήσουμε, οπότε τρέχουμε. Έτσι βοηθάω. Είμαι ο Μπαλμπόας. Τσαπ. Ω. Έλα που σε μένα μωρέ ηλίθικα ρε. Ω. Χειρότερος Okay. Λυσίν Ε. ever. Και βέβαια θα τον κάνουμε report για QS. Το ward, το ward. Ω, το πέτυχα έτσι. Έλα τώρα. Είναι τυφλός. Ο τυφλός είναι τυφλός πραγματικά. Μη. Τρέξτε. Τι πλασί. Καμιόλες. Αραπής. Άρα. Ω. Και εσύ με W. W. Ω. Ναι. Κυρουστός. Εντάξει παιδιά, άμα... Ω, ένας Κασμίξα. Τι κάνουμε? Αντιμετώπισα, δεν αντιμετώπισα, είδα ένα τρελό Καζίξ. Δεν τον έχω Πραγματικά μου κόπηκε η χολή. Εγώ εν τω μεταξύ γύρισα και είχα 3K gold. Και έβγαλα Lich Bane. Magic Ένας Tragic. κάρτ. Ο μεταλλάνθρωπος μας κάνει κάρι. Βασικά, όποιος είναι Αλβανός, έφαγε κάρι. Παιδιά, GGWP, ο Λυσίν είναι δουμπάς. Θα κάνει quadra kill. Δεν θα κάνει 5 κιλό όμως. Hey, Τρινταμέρ, ξέρεις κάτι? Ήρθε η ώρα σου. Λα. Double kill. Triple kill.
Ω, τι άσχετος. Τι άσχετος. Παιδιά, όσο και μην το πιστεύετε, η καλύτερη Νιντάλη που έχω δει. Νιντάλη. Αυτό αξίζει χειροκρότημα. Κάποιος κάνει τυπή. Ο μεταλλάνθρωπος είναι. Όχι, είναι πουλί. Όχι, είναι γάιδωρος. Νιντάλε. Δώσου μου 1000 για γεμίσω. Ναι, καλά. Σιγά μου σου δώσω σε ένα χείλ. Το παίρνω εγώ. Νιντάλε. Πες αλεύρι. Μου πέσαν τα FPS. Χάσαμε. Ποιος μου κλέψε το μπλε. Έχω μπλε αλλά και πάλι. Νιντάλε, πες αλεύρι. Ο Αράπης. Κάποιος μου κλέψε το μπλε, δεν ξέρω πώς. Νιντάλη, πες αλεύρι. Ο Αράπης σε γυρεύει. Ο Πίου σε γυρεύει. Το black πιστόλι. I will be still you this. Fucking Νιντα. Εγώ το πήρα με χιτάκια. Με χιτάκια και 3 FPS. Παιδιά, έχει Lich Bane, γι' αυτό με τον πήρε. Λοιπόν, εγώ θα περιμένω να πεθάνει ο Λυσίν και απλά θα το κλέψω με την Q μου. Q! Όχι! Ω ναι, μόλις το έκανε. Του το έκλεψες. Ο Batman μόλις τα κατάφερε. Ναι. Δεν έχω τι να πω. Μου τελείωσαν οι ατάκες. Τι ατάκες. Πες, είμαι. I am Batman! Πάθαμε. Batman, ψόφα. Και τώρα θα πάρουμε μορελόπιο. Με αυτό τέλος πάντων. Καταλάβατε. Τον Πίου που έραμε. Αυτή ήταν η καλύτερη ακάλη σε όλο τον κόσμο. Αυτή ήταν η καλύτερη ακάλη μαζί με ένα φίλο μας που λέγεται Αποθύρα 13. Κάνε run. Α, ναι, όντως. Ναι, Πολύ προ. Και report. ειδικά άμα θέλετε να παίξετε εναντίον του. Στα rank έχει 0-10. Όχι, 0-20 έχει. Έπαιξε 3 rank και τα νίκησε και τα 3. Αλήθεια, Νίκησε. Feed. νίκησε. Ω, δεν έχει νικήσει κανένα. Όχι. Ο Κασμίξας. Βλέπω έναν Άτροξ. Άτροξ. Θα πεθάνει. Άτροξ, γεια σου Άτροξ. Άτροξ, εδώ είσαι. Άτροξ, έλα εδώ. Θα πεθάνει. Θέλω να σου πω ένα μυστικό. Good μυστικό. Δεν ήταν δίκαιο, ήρθε και η άλλη, ήρθε η καλύτερη κάλλη στον κόσμο. Ψύχη, ναι. Ήρθε η Τι Ninja θα Girl. αποστόλεις. Ήρθε η Ninja Girl. Να, Τι, αγκάκι. Μεταλλάνθρωπος. Δεν νιώθει damage. ναι, καθόλου. Ο μόβ ανθρωπάκος νιώθει λιγότερο damage από το μεταλλάνθρωπο. Ο blind. Είναι για τον Μπούτσο. Ωραίο dive. Τι, πώς με Ωραίο σκότωσε. dive. Πώς σε σκότωσε. Τον φάει, τον φάει. Ο μη. Έχετε για βρυσούλες. Το βρει. Του τρώνε. Προβώς. Είχε στάν. Εντάξει. Αυτός ήταν ο πραγματικός αποστόλης. Να λέμε την αλήθεια. Και ένας... Ο the worst Kha'Zix ever. Παιδιά, θέλετε να δείτε πώς παίζουμε Λούσιαν. Άρα, Ωχ, για πες. Και τρομάζει αυτό, είναι το χίλιο το καλύτερο. Κοίταξε. θα το κλέψω. Έχει passive, Νιντάλε. Δεν πειράζει. Ο Κασμίξας. Πίκτα. Αυτό δεν το περίμενα. Φλας. W. Κάσε μια... Α, εντάξει. Καθόλου άτομο μαζί μας. Καλά, αλλά...
Και ο Αράπης δεν χάνει CS. Βλέπετε να παίζομαστε. Αρκενάς Κασμίξας το βλέπω. Παίζομαστε δυο. Τι καλύτερα. Hey. Ω, την πέτυχα! Δικό μου. It is mine. Ο Αράπης dive. Και τον έσαι. Αντίο τυφλέ. Bye bye blind. Ευτυχώς που τον λες αλλιώς. Τι κάνει Λούσιαν. Ποιος Λούσιαν. Δεν υπάρχει Λούσιαν. Όχι υπάρχει Λούσιαν. Δεν υπάρχει. Εγώ θα τον φάω. Όχι ρε φίλε. Μεταλλάνθρωπε. Ψόφα. Τι κάνει. Τι κάνουν. Το πήρε. Double kill. Double kill είναι αυτό. OMG. Wow. God. Το έχουμε. Ο χειρότερος Trydamer. Έβγαλα το Μορέλο Μορελονόμικον. Ναι, αυτό. Και βέβαια ξέρω να το ονομάζω, να το λέω. Απλά σας δοκιμάζω, ειδικά τον Batman. Το ξέρουμε, ναι. Εγώ είμαι ο Πίου. Το άσπρο πιστόλι. Παιδιά, πραγματικά τώρα έχετε δει τη διαφήμιση. Ο Πίου, το μαύρο πιστόλι. Το άσπρο. Το μαύρο. Άσπρο. Άσπρο μαύρο. Ναι. Είμαι ένας Αράπη. Παίζει σε παλιά ελληνική ταινία, είναι ασπρόμαυρος. Έριξα ή στον τέτοιον, στον Γκένεν, είναι νεκρός. Είμαι πιο γρήγορος από τον Γκένεν. Ομοπάνθρωπος. Με το Jaguar. Τη Σπούμπα. Jaguar. Ρε παιδιά, πάντα ήθελα να έχω στο team μου ένα Ζήλεαν. Ξέρετε γιατί. Εγώ το έφαγα. Μόνος μου. Όταν το σκοτώνουνε, θα να του λένε Hey, Και το inhibitor. τι κάνω αυτή ρε. Ρε, ξέρετε με ποιο τα βάζετε. Με τον Αράπη. Ναι, μου έρχεται Εντάξει, τι κάνει ο Αράπης. ο Κασμίξας. Wow. Τυχαία award, θα βάλω κι εγώ ένα. Το τρίγωνο των Βερμούδων. Εδώ μέσα, άρα πρέπει να πεθάνω. Ή θα πεθάνει αυτός γιατί τώρα είναι αυτός εκεί μέσα. Δεν το περίμενα να πάει τόσο καλά για να πω την αλήθεια. Ο Κασμίξας νομίζω, πού είναι ο Κασμίξας ρε. Στο top. Α, πάω να τον φάω. Ο Trydamer για κάποιο λόγο νομίζω ότι κάποιος είναι στο turret. No comment. Καμία αμφιβολία για να ψοφήσω τον Dragon. Κατά ακρίβεια να με ψοφήσει, αλλά τέλος πάντων. Το αδελφό της Θα στα Ιβάνα. κλέψω, θα στα κλέψω, Batman. Ο Batman, ο Robin είναι καλύτερος. Είμαι ο Πίου, το μαύρο πιστόλι. Νικήσαμε, Το νικήσαμε, χειρότερο σαν Ender Ever. Βασικά χάσαμε. νικήσαμε. Είμαστε καλοί.